Ίσως να περίμενα διαφορετικά τούτες τις μέρες εκείνη την περίοδο. Να περίμενα μια διαφορετική κίνηση στην αγορά, με τους ανθρώπους να πηγαινοέρχονται χαρούμενοι πάνω κάτω, κάνοντας ακόμα και τις πιο ασυνήθιστες μικροαγορές, θέλοντας να αποχαιρετήσουν τον παλιό χρόνο και να υποδεχτούν τον καινούριο. Ίσως να περίμενα μια μεγαλύτερη ηρεμία στα πρόσωπα των ανθρώπων της αγοράς, των ανθρώπων του μόχθου που αξιμέρωτα σηκώνονταν προκειμένου να βγάλουν το ψωμί τους. Ακόμα τους πραγματευτάδες να διαλαλούν την πραμάτια τους με πιο βροντερή φωνή ή τους μαγαζάτορες ανεβασμένους σε ράφια και βιτρίνες να στολίζουν το χώρο του καθημερινού πάρε-δώσε με τους γνωστούς και φιλικούς πελάτες, δίνοντας την πρέπουσα όψη αυτήν τη γιορταστική. Τις νοικοκυρές τα σπιτικά να καθαρίζουν, να σκουπίζουν, να στρώνουν, να μαγειρεύουν και να φτιάχνουν γλυκίσματα για το καλό, όπως έλεγαν. Τέλος, περίμενα από τα χαράματα κιόλας τις αδύνατες μικροκαμωμένες φιγούρες των καλαντιστών. Έτσι ήταν τότε τα παιδιά. Δεν είχαν τη σημερινή όψη, ήταν αδύνατα και λεπτοκαμωμένα και από τα βαθιά χαράματα γύριζαν από σπίτι σε σπίτι να πούν τα κάλαντα, να χτυπήσουν την πόρτα και να τους ανοίξουν οι κυράδες των φαμιλιών διάπλατα για το καλό του χρόνου με ένα πλατή χαμόγελο. Τα φίλευαν χρήματα, κουραμπιέδες, σίκα και καρύδια, κάστανα πολλές φορές και διάφορα ζαχαρωτά, και εκείνα, τόσο ευχαριστημένα και ικανοποιημένα, έφευγαν για την παρακάτω πόρτα της γειτονιάς. Βέβαια η χαρά τους δεν περιγραφόταν, ας κρύωναν, ας βρέχονταν μέχρι να τελειώσουν και το τελευταίο σπίτι για να κάνουν το τέλος τη μοιρασιά. Και όταν χτυπούσε η καμπάνα έπρεπε να φορέσουν τα καινούργια τους ρούχα και παπούτσια για να πάνε στην εκκλησία. Ηράκλειο, παραμονή του 1942, πρώτο έτος της κατοχής. Τίποτα από τα παραπάνω, καμία κίνηση, καμία διάθεση, ανύπαρκτο το χαμόγελο και φυσικά η αισιοδοξία για ένα καλύτερο αύριο. Για μια διαφορετική χρονιά. Η αγορά, πολύ πεσμένη και τα πρωτοχρονιάτικα είδη βρίσκονταν σε 2 καταστήματα, στο Μεϊντάνι, αλλά και σε λίγα καροτσάκια που ίσως οι πλανόδιοι πολιτές να είχαν αυτά τα υπολείμματα από προηγούμενες χρονιές. Από τα μεσάνυχτα και παντός είδους γερμανικά όπλα άρχισαν να ρίχνουν βολές. Όλοι ανησυχούσαν, νομίζοντας πως πρόκειται για αεροπορική επιδρομή. Το αντίθετο όμως, αφού ο στρατός της κατοχής χαιρετούσε την είσοδο στον καινούριο χρόνο. Ύστερα βέβαια από λίγο εμφανίστηκαν αγγλικά αεροπλάνα στον καστρινό ουρανό, τα οποία μοίραζαν παιχνίδια για τα παιδιά, λόγω των ημερών. Προτού φυσικά διαπιστωθούν όλες αυτές οι προθέσεις για το μοίρασμα παιχνιδιών, να και τα αντιαεροπορικά συστήματα άμυνας. Με το ξημέρωμα άρχισαν να μπαίνουν στον αγώνα και τα στοιχεία της φύσης. Άρχισε να πέφτει ένα πυκνό χιόνι και το κρύο ήταν ανυπόφορο. Δεν ήταν εξάλλου και η πρώτη φορά που τέτοιες μέρες οι κάτοικοι της καστρινής πολιτείας αντιμετώπιζαν τέτοιο καιρό. Όλα αυτά μας τα αφηγείται ο θεολόγος Νίκος Ζευγαδάκης, του οποίου το αρχείο φυλάσσεται στο αντίστοιχο τμήμα της Βικελαίας Δημοτικής Βιβλιοθήκης. Και συνεχίζει ο Νικόλαος Ζευγαδάκης να μας περιγράφει το κλίμα αυτών των ημερών, αυτή τη δύσκολη χρονική ιστορική περίοδο. Το δεύτερο έτος, το 1943, την παραμονή υπήρχαν στην αγορά αρκετά κουνουπίδια, τα οποία η τιμή τους ήταν από 1.600 έως 2.000 δραχμές, μανταρίνια από 1.600 έως 1.800 δραχμές και πορτοκάλια έως 2.000 δραχμές. Επίσης έβρισκε κανείς φυλάδες κλπ, λαχανικά της εποχής, αμύγδαλα, φιστίκια και καρύδια. Κάλαντα δεν άκουσα πουθενά. Ο καιρός ήταν ωραιότατος και υπήρχε κάποια κίνηση στην αγορά, το κέφι όμως των πολλών τουλάχιστον ήταν μετριότατο. Τα μεσάνυχτα οι Γερμανοί στρατιώτες έριξαν πολλούς πυροβολισμούς και κροτίδες για χαιρετισμό του καινούριου χρόνου. Την ίδια όμως νύχτα είχαμε αεροπορική επιδρομή στο αεροδρόμιο
και άλλα σημεία και χωριά ανατολικά της πόλεως. Η Εκκλησία με τη συνδρομή ευσεβών κυριών παρασκέπασε και έστειλε στις φυλακές και τα φιλανθρωπικά ιδρύματα Πίτα και λοιπά είδη. Τη νύχτα είχαμε 2 μεγάλες αεροπορικές επιδρομές με αρκετούς βομβαρδισμούς και ζημιές στο αεροδρόμιο και Αλαχού προς τα ανατολικά της πόλεως προς παντός. Το τρίτο και τελευταίο έτος 1944, την παραμονή, η κίνηση στην αγορά ήταν εξαιρετική. Βγήκαν κάμποσοι καλαντάδες. Το κέφι δεν ήταν ζωηρό. Υπήρχαν πορτοκάλια, μανταρίνια και λεμόνια προς 24.000 και αρκετό κρέας προς 160.000 το μεγάλο, τυρί, φρούτα κλπ. Τα Χριστούγεννα ας σημειωθεί ότι στον στρατό εδόθηκαν γλυκίσματα πολυκυρισμένα και χαλασμένα. Το απόγευμα έγινε στο Μητροπολιτικό Ναό τελετή της Βασιλόπιτας για τα άπορα παιδιά του ΕΟΧΑ, κατά την οποία μίλησε ο πρόεδρος τούτου και αναπληρωτής του εξορίστου Μητροπολίτου μας πρωτοσύγγελος και νυν επίσκοπος Αρκαδίας κύριος Ευγένιος Ψαλιδάκης. Μοιράστηκε δε πίτα σε όλα τα παιδιά. Η δοξολογία της πρωτοχρονιάς δεν παρελήφθη κανένα έτος. Εγίνετο όμως πάντοτε και όχι ως δοξολογία, αλλά ως παράκληση εις το Θεό της αγάπης και της ειρήνης για την απελευθέρωση και τη σωτηρία μας. Γιατί εμείς εδώ πέρα λάβαμε και απολαμβάνουμε το εξαιρετικό και ανεκτήμητο αυτό δώρο Του. Έτσι γιόρταζαν οι Καστρινοί εκείνες τις μέρες της πρωτοχρονιάς. Με αυτόν τον τρόπο βίωναν εκείνη την τόσο σκληρή ιστορική περίοδο και πραγματικότητα κάτω από τη σφοδρή και ανελαίτη πίεση του κατακτητή. Δυστυχώς, η χώρα μας ποτέ δεν μπόρεσε να τον αποφύγει, ακόμα και στις μέρες μας, με άλλο βέβαια πρόσωπο και με άλλη τακτική. Από το κανάλι μας με το βίντεο αυτό σας ευχόμαστε ολόψυχα χρόνια πολλά και ευτυχισμένα, γεμάτα υγεία και ευτυχία. Η νέα χρονιά να φέρει κάθε τι το ποθούμενο.